Αρχίσαμε. Συντρόφισσα Αλέκα, ήρθαμε να σου τραγουδήσουμε μεταγλωτασμένο στα ελληνικά. Λοιπόν, κάντε λίγο ησυχία όμως από μέσα, σας παρακαλώ. Συντρόφισσα Αλέκα, ήρθαμε να σου τραγουδήσουμε μεταφρασμένο τον ύμνο. Μεταφρασμένο στα ελληνικά τον ύμνο για καλή χρονιά. Ναι. Ωραία, το έχουμε. 5, 4. Έτοιμοι, 5, 4, 3, 2, 1. Συντρόφισσα Αλέκα, ήρθαμε να σου τραγουδήσουμε τον ύμνο μεταφρασμένο στα ελληνικά για καλή χρονιά. Συγγνώμη. Συντρόφισσα Αλέκα, ήρθαμε να σου τραγουδήσουμε. Συντρόφισσα Αλέκα, ήρθαμε να σου τραγουδήσουμε μεταφρασμένο στα ελληνικά τον ύμνο για καλή χρονιά. Συντρόφισσα Αλέκα, ήρθαμε να σου τραγουδήσουμε μεταφρασμένο. 3, 2, 1. Με το Λένι και το Στάλιν. Αξιμήτη σε προσμένουν όλοι εργαζόμενοι. Αξιμήτη. Αξιμήτη σε πρασμένουν. Αξιμήτη σε πρασμένουν όλοι. 3, 2, 1. Βοηθήστε σας παρακαλώ όλους αυτούς τους ιατρούς. Δώστε σας παρακαλούμε τη βοήθειά σας σε όλους αυτούς τους ιατρούς που ράβουν κατά... Τις άγιες τούτες μέρες που οι δουλειές δεν πάνε και πάρα πολύ καλά. Τις άγιες τούτες μέρες... Τις άγιες τούτες μέρες που οι δουλειές δεν πάνε πάρα πολύ καλά, δώστε...